Καλώς ήρθατε στο έκτο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Έχουμε ήδη καλύψει τις βασικές έννοιες, τους τύπους, τις συναρτήσεις, τους τοπικούς ορισμούς και τις μεταβλητές. Σήμερα θα εξερευνήσουμε ένα ακόμα σημαντικό εργαλείο για την οργάνωση του κώδικα, τους χώρους ονομάτων ή namespaces. Θα δούμε πώς μας βοηθούν να ομαδοποιήσουμε ορισμούς, να αποφεύγουμε συγκρούσεις ονομάτων και να διατηρούμε την καθαρότητα στον κώδικά μας. Οι namespaces είναι στην ουσία ομάδες από ένθετους ορισμούς. Μας επιτρέπουν να οργανώνουμε τον κώδικά μας σε λογικές μονάδες. Εδώ ορίζουμε ένα χώρο ονομάτων με το όνομα foo. Μέσα σε αυτόν τον χώρο ονομάτων δηλώνουμε διάφορους ορισμούς, μία σταθερά με τιμή 5, μία συνάρτηση που παίρνει ένα NAT και επιστρέφει το ίδιο NAT, συν 7 και δύο επιπλέον σταθερές, την FA και την FFA, που χρησιμοποιούν την F και την Α. Όταν βρισκόμαστε μέσα στο χώρο ονομάτων foo, μπορούμε να αναφερθούμε στους ορισμούς των α, f, fa και ffa απευθείας με τα ονόματά τους, όπως φαίνεται στα check A, check F, check FA και check FFA. Ωστόσο, μπορούμε επίσης να αναφερθούμε σε αυτούς χρησιμοποιώντας το πλήρες όνομά τους, το οποίο ξεκινάει με το όνομα του χώρου, ακολουθούμενο από μία τελεία και μετά από το όνομα της παραμέτρου ή της μεταβλητής που θέλουμε να αναφερθούμε. Αυτό είναι χρήσιμο όταν θέλουμε να είμαστε σαφείς ή όταν έχουμε ονόματα που μπορεί να συγκρούονται με ονόματα εκτός του namespace. Μόλις βγούμε από το μπλοκ του namespace foo, δηλαδή μετά το end foo, οι ορισμοί που κάναμε μέσα σε αυτόν το χώρο ονομάτων δεν είναι πλέον προσβάσιμοι απευθείας. Αν προσπαθούσαμε να κάνουμε check A ή check F εκτός του namespace, θα είχαμε ένα σφάλμα, όπως αποδεικνύουν τα σχολιασμένα παραδείγματα. Για να αναφερθούμε σε αυτούς τους ορισμούς από έξω, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το πλήρες τους όνομα, συμπεριλαμβανομένου του ονόματος του namespace. Έτσι, για να ελέγξουμε τον τύπο του α από τον χώρο ονομάτων foo, γράφουμε check foo.α. Ομοίως, χρησιμοποιούμε με foo.f, foo.fa και ούτω καθεξής. Αυτό διασφαλίζει ότι οι ορισμοί μας είναι οργανωμένοι και δεν δημιουργούν σύγχυση ή συγκρούσεις ονομάτων σε ένα μεγαλύτερο έργο. Αν όμως θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τους ορισμούς ενός namespace χωρίς να χρειάζεται να γράφουμε κάθε φορά το πλήρες όνομα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη λέξη κλειδί open. Έτσι, η εντολή openFoo φέρνει όλους τους ορισμούς από τον χώρο ονομάτων foo στο τρέχον πεδίο εφαρμογής. Μετά το openFoo μπορούμε πλέον να αναφερθούμε στα α, f και fa απευθείας χωρίς το πρόθεμα foo. Όπως δείχνουν τα check A, check F και check FA. Φυσικά μπορούμε ακόμα να χρησιμοποιήσουμε την πλήρη αναφορά foo.fa αν το επιθυμούμε. Η Open είναι πολύ βολική για να έχουμε πιο συνοπτικό κώδικα όταν δουλεύουμε εντατικά με ένα συγκεκριμένο namespace. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τη διαφορά μεταξύ namespace και section που είδαμε στο προηγούμενο βίντεο. Όπως αναφέρει και το σχόλιο, ένας namespace χρησιμοποιείται για να ομαδοποιήσει ορισμούς και να αναφέρει αργότερα σε αυτούς. Είναι ένας τρόπος να δώσουμε μία λογική δομή στον κώδικά μας, όπως τα modules σε άλλες γλώσσες. Αντίθετα, μία section χρησιμοποιείται για να περιέχει τοπικά εφέ, όπως η δήλωση μεταβλητών, variable, ή το άνοιγμα ενός namespace για χρήση. Οι section έχουν ένα περιορισμένο πεδίο εφαρμογής και τα εφέ τους εξαφανίζονται όταν τελειώσει η section. Για παράδειγμα, βλέπουμε το checklist.cons. Το list.cons είναι μια συνάρτηση από την ενσωματωμένη βιβλιοθήκη του Lean που χρησιμοποιείται για την κατασκευή ληστών. Προσθέτει ένα στοιχείο στην αρχή μιας λίστας. Το list είναι στην ουσία ένας namespace και το list.cons μας δείχνει τον πλήρη κανονικοποιημένο τύπο της συνάρτησης, αποκαλύπτοντας όλες τις σιωπηρές παραμέτρους που δεν φαίνονται με πρώτη ματιά. Αυτό δείχνει
πως τα namespaces χρησιμοποιούνται ευρέως στην ίδια βιβλιοθήκη του Lean για την οργάνωση των ορισμών. Και αυτό ήταν το έκτο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Ελπίζω να κατανοήσετε τη σημασία και τη χρήση των namespaces για την οργάνωση του κώδικα, καθώς και την διάκριση από τα sections. Η ικανότητα να δομούμε τους ορισμούς μας αποτελεσματικά είναι ζωτική σημασίας για την ανάπτυξη μεγαλύτερων και πιο σύνθετων έργων στο Lean. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο.